νομίζω, και έπαιρνε τα νερά στην Κοπαϊδή. Ήταν όμως ότι μετά από 40-50 χρόνια, όσο είναι, δεν έφευγαν τα νερά. Γιατί να φύγουν όμως τα νερά και πώς να φύγουν? Είχαν ξεχάσει κάτι. Είχαν ξεχάσει ότι ανάμεσα στα επιφανειακά εδάφη και στο βάθος υπάρχει ύρθη. Υπάρχει δηλαδή ένας υποτυπώτης διεθνής. Όταν όμως απλό, τότε αυτό συρρυκνώνεται. Και τι γίνεται? Βυθίζεται. Έτσι λοιπόν η ψωμερική διαφορά μεταξύ του αρχομενιού και της εισόδου άρχισαν να ελαττώνονται. Και στο κέντρο, αντί να έχω κλείσει προς τα εκεί, έγινε αυτό εδώ το πράγμα. Και σταμάτησε το νερό. Αναγκάστηκαν λοιπόν τι να κάνουν? Να εμβαθύνουν, να γίνει εκβάθυνση και να φτιάξουν ένα άλλο τούνελ. Εδώ, μετά από 3.500 χρόνια, δεν χρειάζεται να φτιάξω τίποτα. Τα νερά τρέχουν. Γιατί τρέχουν? Διότι οι άνθρωποι ήξεραν αυτοί ότι κάτω από ένα μικρό πάχος υπερκειμένων σηματογενόμετρων μάτων υπάρχει το υπόκατο στο ανθρακικό που δεν συρρυκνώνεται. Να, αυτή είναι η διαφορά. Είδατε που σας λέω ότι το MIT του Ορχομενού με το MIT της Μασασούσετς δεν μπορεί να συγκριθεί. Το θέμα είναι όμως πώς δείχνουμε αυτό το πράγμα. Ορίστε. Να ολοκληρώσει και να κάνουμε το θέμα. Δεξιά, αυτό που μας δείχνει στο μεγάλο κανάλι, που αποτελεί το διευθυντήρα της Κοπαίδος, την Ηλίκη. Εκεί, σε σχέση με το άλλο κανάλι, το οποίο είναι το κανάλι των Μηνύων, έχει μια διαφορά. Εδώ έχουμε μια συσσόρευση όλων των γυράδων της Κοπαίδος. Και εδώ είναι. Εκεί έχουμε μόνο το τέλος. Όχι, και του Κηφισού ήταν. Και του Κηφισού. Εδώ λοιπόν, είχαμε όλα τα νερά της Κοπαίδος, και είχαν και οι μετρήσεις που έχουν γίνει εδώ πέρα σε σχέση με την ροή του Μέρανα είναι πολύ μεγαλύτερες. Λοιπόν, δεν κατάλαβα. Θέλω να πω το εξής, ότι το ένα κανάλι εδώ δεξιά, το κανάλι της σύγχρονης εποχής, αυτό συσσωρεύει όλα τα νερά. Όλα τα νερά. Λοιπόν, το αποτέλεσμα θα έχει και μεγαλύτερη δυνατότητα. Τώρα, κοιτάξτε να δείτε, το 3000 είχαμε εμείς κλιματικές μεταβολές τέτοιες που μπορούσαμε να έχουμε διπλάσιες ποσότητες από τις σημερινές. Αυτά τα αποστραγγίζονταν όλα από εκεί. Μην τα τώρα στο λόγο χρόνου, δεν μπορώ να σας δείξω τα θερμογραφήματα και το πώς έχουν μεταβληθεί οι ποσότητες του νερού, γιατί η αύξηση της θερμοκρασίας πάει παράλληλα με την αύξηση των προκοπτώσεων. Έτσι, είναι αυτό. Εν πάση περιπτώσει, τώρα σε μία ώρα δεν μπορεί να πει κανένας. Να πω μια κουβέντα τότε, μια και έγινε έτσι να Μαριολάκο. Η διαφορά είναι η εξής. Τα είχαμε συζητήσει με τον κύριο Μαριολάκο. Το κανάλι των Μηνύων, που είναι στην άκρη της Πεδιάδας, στην βόρεια άκρη, είναι ακριβώς το περιθώριο της Δεκάρης. Εκεί το πάθος του Μυζημάτου είναι μικρό.